Hello guys, θέλετε να μάθετε πώς να γίνετε καλοί στο Blue Lock? Let's go! Λοιπόν, θα σας πω 5 βασικά μυστικά που δεν σας λένε πολύ πώς να γίνετε absolute στο Blue Lock. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τα styles και το flow. Εδώ έχουμε τα styles. Έχουμε όλα τα styles. Έχουμε Rare, Epic, Legendary, Mythic, World Class και Master. Ποιο είναι το πρόβλημα που πολλοί κάνουν λάθος και δεν μπορούν να γίνουν καλοί? Δεν θα μου πας και να μου πάρεις εσύ Λαβένιο ή Λόκι που είναι Master. Πρέπει εσύ να διαλέξεις ένα από όλα Rare, Epic, Mythic, Legendary, World Class, Master, από όλα αυτά να διαλέξεις ποιο σου ταιριάζει πιο πολύ. Οκ, ποιο σου ταιριάζει πιο πολύ. Και αυτό που σου ταιριάζει θα μάθεις αυτό το style, θα πας σε private server που είναι δωρεάν και θα πορώνεσαι να το μάθεις και σε όλες τις κινήσεις απ' έξω, να μάθεις awakening. Εκτός άμα είναι από κάποιους παίκτες που μπορεί να τους φας και Νέλ, όπως Νέλ Μπάτσιρα, Νέλ Ρίν, Νέλ Τσίγυρη, Νέλ Σάκη, Νέλ Νάκη, Νέλ Ρέο, Νέλ Σίντου. Αυτούς τους 7 μπορείς να τους πας και Νέλ. Μπορείς να τους έχεις και όπως είναι, αλλά μπορείς να τους πας και Νέλ. Νέλ με λίγα λόγια κάνει έχει καλύτερες κινήσεις και στην Awaken. Στην Awaken έχει καλύτερες κινήσεις. Λοιπόν, στα flow. Τα flow είναι ένα, σαν να το πω, speed boost στο style σου. Δηλαδή βοηθάει το style να διαλέξεις ένα συγκεκριμένο flow που ταιριάζει με το style που έχεις. Ναι, που ταιριάζει με το style που έχεις. Αυτό που έχω εγώ, το έχω γιατί θέλω να πάρω ένα άλλο style, να δεν έχω τα lucky spins, που για τα lucky spins θα μιλήσουμε σε λίγο. Δηλαδή εγώ έχω τώρα Kaiser. Ωραία. Έχω Kaiser. Για τον Kaiser το flow του είναι το Emperor. Το Emperor με λίγα λόγια μειώνει κατά 30 περίπου της 100 το χρόνο του cooldown από τις κινήσεις. Και για τις Kaiser αυτό είναι full σπασμένο. Και ειδικά για τα βάζεις Awaken. Το θερμάτισες. Τώρα εγώ έχω πολλά lucky spins, δεν θέλω να το ξοδέψω. Το Butterfly Dance σου δίνει λίγο extra speed, σου δίνει περισσότερο, δηλαδή σου κάνει λιγότερο στάμινα όταν κάνεις dribble, πατάς κουμπί dribble, και το God Speeder να σου δίνει 30 με 35% περισσότερο speed. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που πρέπει να μάθεις και πρέπει να το μάθεις πολύ καλά. Δεύτερο πράγμα είναι να πας στα Liquid, New Egoist. Εδώ θα πάρεις όσα lucky spinsters. Λοιπόν, πατάς και σε βγάζεις στο Team Hub. Κάτω βλέπεις έχει Nell Leaderboard, Team Hub και Team Quest. Θα πας στο Nell Leaderboard και θα διαλέξεις ποια ομάδα θες. Και βλέπεις εγώ έχω παίξει 13 από τους 15 αγώνες. Και σου λέει εκεί δεξιά πάνω. Σου λέει goal, σου δίνει επί 1,25, assist σου δίνει επί 1, saves σου δίνει επί 2 και steals σου δίνει επί 1,5. Εσύ άμα θες να πάρεις γρήγορα και πολλά lucky spins, σου προτείνω να μπεις τέρμα ώστε να αποκτήσεις πολλά saves, γιατί τα saves είναι επί 2 πόντους, δηλαδή άμα βάσει το assist σου δίνει 10 εκατομμύρια, το save θα σου δίνει 20 εκατομμύρια. Και όσους περισσότερους πόντους μαζέψεις, τόσα περισσότερα χρήματα και lucky spins. Μπορείς να δείξεις από 10 έως 33 lucky spins. Τι εννοώ? Δηλαδή όσο πιο πολύ λύνεται, δηλαδή τώρα σαν τον Ισάκη το βλέπεις,
Έχει 581 εκατομμύρια αυτά τα coins, ας το πούμε εισαγωγικά. Δεν θα πάρει αυτός παραπάνω, θα πάρουμε τα ίδια. Βασικά τα ίδια. Θα πάρουμε, δεν μπορεί να ξεπεράσει το όριο τα 33. Δηλαδή γίνεται να πάρεις από 10 lucky spins ως και 33 lucky spins. Και αναλόγως μετά σε τι ομάδα θα πας και αναλόγως θα πάρεις λεφτά, χρήματα για lucky spins κτλ. Τρίτο τρίκ που πρέπει να μάθετε, αξιοποιήστε όλα τα λεφτά σας. Δεν θέλω πάτε αγοράστε πράγματα και ούτε τα αληθινά λεφτά. Βλέπετε εγώ που έχω 763.000. Με αυτά μπορείς να αγοράσεις spins. Τι εννοώ. Έχω spins εδώ. Spins left. Τώρα δεν μπορώ να τα ξοδέψω γιατί έχω χάσει και δεν θέλω να το αλλάξω. Με αυτά τα λεφτά που έχεις θα σου λέει από κάτω πόσα spins μπορείς να αγοράσεις. Και συνήθως με αυτά τα λεφτά όταν κάνεις spin μπορείς να τύχεις μέχρι και Loki Lavinio. Δηλαδή πολλές φορές. Και θα σας πω ότι γίνεται να ανεβάσετε σε κάποιο style που θέλετε την πιθανότητα το να το τύχετε. Πες εσύ θες να τύχεις Λαβίνιο. Εντάξει. Πατάς πάνω του και έχει βγάλει μια πράσινη τελίτσα. Βλέπεις που τώρα ανέβηκε 0,0233%. Τώρα άμα το ξαναπατήσω θα κατέβει και θα πάει στο 0,0175%. Οκ. Και έτσι ανεβάζεις την πιθανότητα στο style που θες να το τελειώσεις. Τις πιθανότητες. Δεν βάζει περίπου 10 με 13%. Και μπορείς να αξιοποιήσεις τα λεφτά σου. Εγώ μπιφί, έχω τριφί. Μια φορά τέτοιο site, 3 φορές Kaiser και μια φορά τον Lorenzo με κανονικά spins. Ναι, και όμως. Τώρα μου πεις τι θέλεις να τύχεις, ήθελα να τύχω Aiku ή Reo, ήθελα να τύχω ένα από τα δύο, τώρα δεν θυμάμαι. Αλλά εντάξει, μπορείς να τύχεις και με αυτό. Μάθαμε 3 βασικά πράγματα που πρέπει να ξέρεις για κάθε πρώτα τη βάση. Τώρα θα πάμε μέσα στο γήπεδο. Είμαι σε private server, μετά θα μπω στο public. Πάμε να δούμε. Μπαίνεις σε ποια θέση θες. Συνήθως τώρα εδώ έχει περισσότερες θέσεις, αλλά συνήθως έχει left wing, CF striker, right wing, CM και GK. Δεν έχει 2 right wing, 2 left wing, 2 CF, 1 CM, 1 GK. Μια θέση έχει από όλα. Εγώ τώρα πω CF. Ωραία. Το μάτσο έχει τελειώσει από ό,τι βλέπω. Ή δεν έχει αρχίσει καν. Εντάξει. Έχω πάρει την μπάλα. Έχει τελειώσει 0-0 το μάτσο. 0-0 το σκορ. Έχω πάρει την μπάλα. Με την μπάλα βλέπετε να έχω 3 κινήσεις. Έχω Kaiser Impact, Emperor's Dribble και Kaiser Volley. Άμα αφήσω την μπάλα, πάλι έχω τις 3 κινήσεις. Αλλά αυτές τις 3 κινήσεις δεν γίνονται όλες ούτε με την μπάλα ούτε χωρίς την μπάλα. Πρέπει να έχεις συμπαίκτες, πρέπει να έχεις αντιπάλους. Θα μου πεις, το Emperor's Dribble πρέπει να έχεις την μπάλα. Όχι. Το Emperor's Dribble μπορείς να το κάνεις και χωρίς την μπάλα, αλλά και χωρίς συμπαίκτη, χωρίς αντίπαλο. Και εννοώ, κλωτσάω εγώ την μπάλα, ας είναι εδώ. Δεν ξέρω γιατί τώρα βγάζει αυτό, αλλά γίνεται κανονικά. Νομίζω με την μπάλα γίνεται χωρίς αντίπαλο. Ναι, με την μπάλα γίνεται χωρίς αντίπαλο. Χωρίς την μπάλα πρέπει να έχεις έναν αντίπαλο μπροστά. Το Kaiser Impact είναι ένα shoot, πάει έτσι. Δεν πήγε γιατί δεν ξέρω. Δεν είναι πολύ δυνατό shoot, μην φαντάζεσαι. Και το Kaiser Volley για να το κάνεις χρειάζεσαι ένα συμπαίκτη και έναν αντίπαλο. Τι εννοώ. Πες, εδώ είναι ο συμπαίκτης μου, ωραία. Εκεί που είναι πάλι ο συμπαίκτης μου. Και έχει την μπάλα. Με το Kaiser Volley πατάς την κίνηση, κλέβεις την μπάλα του συμπαίκτη σου και έχεις εσύ την μπάλα.
άμα δεν σου δίνει να το μίσταρος παίκτης, τότε έτσι γίνεται. Τώρα, θέλω να πάρω κι εγώ και κάτσε να τελειώσει λίγο το μάτς. Κάνουμε εδώ μια τρίπλα. Και άλλη μια τρίπλα, γιατί έτσι μπορούμε. Και εδώ κάνει ένα κάζε ρίμπακτ και το τρώει το μποτάκι. Το κάζε ρίμπακτ καλό είναι να το κάνεις από φάση ίσα ίσα λίγο πιο έξω από την περιοχή ή μέσα στην περιοχή τη μεγάλη. Γιατί πιο πίσω μπορεί να μην μπει. Αναλόγως. Άμα έχεις μποτάκι μπορεί όντως να μην μπει, αλλά άμα έχεις ένα τέρμα καλό παίκτη, μπορεί να μπει. Εκτός άμα έχεις τέρμα πάλι παίκτη και να μην μπει, γιατί είναι άχρηστος. Και κάτι ακόμα, ένα fun fact, ό,τι saves, goals, assists, steals κάνετε στο private server δεν μετράνε, για να το ξεκαθαρίσουμε, μην πάτε και τσιτάρετε και λέτε Σάβα, εκείνο και εκείνο δεν έκανε. Εγώ το λέω, το ξεκαθαρίζω. Πάμε τώρα να δείτε και την Awaken. Να πάρεις Awaken χρειάζεσαι να κάνεις κάποια βασικά πράγματα. Πρέπει να κάνεις 2 φορές μια κίνηση και να βάλεις ένα γκολ. Και δεν εννοώ, όχι τριπλά. Να κάνεις αυτό, μετά να κάνεις αυτό και να βάλεις γκολ και σε λίγο θα σου δώσει την Awaken. Τώρα κάποιες φορές μπορεί να στη δώσει χωρίς να κάνεις τίποτα ή μπορεί και να μην στη δώσει ενώ έχεις κάνει πόσες κινήσεις, έχεις βάλει αρκετά goals, έχεις κάνει saves και να μην συνέχει δώσει ακόμα. Ναι, τώρα μου εγώ την πήρα σε 3, 2, 1. Τώρα για μένα η Awaken μου είναι άχρηστη γιατί δεν έχω κάποιον συμπαίκτη, όχι αντίπαλο να την κάνω, αλλά θα την κάνω να δείτε πώς είναι. Τότε τις κινήσεις δεν τις ξέρω, τα περισσότερες πληροφορίες μπορούμε να ρωτήσουμε για τον Τζορτζέκα, γιατί αυτός συνήθως φορώνεται. Μάγνους και εδώ γκολάρα. Το Μάγνους μπορεί να το κάνεις και χωρίς σε αντίπαλο. Και μπήκε γκολ. Sorry. Τι είναι αυτό. Ναι, χρειάζεσαι αντίπαλο και σε αυτό είναι μια τρίπλα. Είχε και άλλο πράγμα, δεν το πάτησα, έχει ένα impact είδα. Θα το δούμε σε λίγο. Κάτσε να βάλω ακόμα γκολ γιατί έτσι μπορώ. Εδώ. Με το Magnus. Να, στο κέντρο μπορώ να βάλω γκολ από το Magnus. Με τελειώσει εγώ και σημαδεύει εκεί που είναι πάνω το σκορ. Magnus σε 3-2-1 γκολ. Τι! Πω το game είναι μπαγκαρισμένο. Δεν μου φύγε η μπάλα ποτέ από τα πόδια. Αναγκαστικά πρέπει να λήξω το match. Εδώ. Βλέπεις πως το βάλει το ποτάκι. Θα σας πω και κάτι ακόμα. Για όσους δεν ξέρετε πού να σουτάρετε άμα έχει ποτάκι. Άμα δεν έχει ποτάκι και δεν ξέρεις πού να σουτάρεις, τι κάνει με τη ζωή σου μάθε. Αλλά μπορείς να σουτάρεις όταν έχει ποτάκι, σου δώσεις από εδώ, να σουτάρεις στο κέντρο και πάντα μπαίνει. Όχι πίσω, τώρα πεις, σαν βαλένεψε, όχι. Συνήθως μπαίνει. Έτσι μου έχει πει τώρα το 10. Αλλά συνήθως με το ποτάκι, όταν πετάς ψηλά την μπάλα, δηλαδή εγώ τώρα να την πετάξω, πας εδώ, το ποτάκι την έπιασε γιατί πήγε πάνω την μπάλα. Συνήθως όταν η μπάλα πάει τέτοιο ψηλά, δηλαδή πάει κέντρο φάση, το ποτάκι κάνει dive, η μπάλα πάει χαμηλά. Γιατί παίρνει καμπύλη.
Γιατί εγώ άμα το στάρω τώρα κοίτα εκεί, ψηλά, το έφαγε. Είδες που έκανε καμπύλη. Γι' αυτό σου λέω. Αν μάθεις να βάζεις και στο ποτάκι. Τώρα μέσα από, τώρα από μακριά, στο ποτάκι μπορείς να βάλεις μόνο άμα έχεις κίνηση. Γιατί το ποτάκι στα γάμα, δηλαδή εγώ αν σουτάρω τώρα από εδώ με κανονικό σουτ, θα το πιάσει εκεί στο γάμα. Να είδες τότε. Γιατί μπορεί να κάνει τέτοιο dive το ποτάκι. Γι' αυτό και εμείς, άμα θες να σουτάρεις στο ποτάκι ψηλά γάμα αλλά και να το πιάσει για να το χάσει, πάρε καμιά κίνηση. Να, τώρα εγώ ξέρω από εδώ στο γάμα, θα βάλω το Kaiser Impact. Το βάλει. Να καταλάβεις. Εμένα προσωπικά το αγαπημένο μου style ήταν και είναι και θα είναι ο Sai. Εκτός αν με βγάλουν τώρα κάποιο άλλο style ή κάποιο eliminate style και το τείχο. Τότε εκεί δεν ξέρω, θα δω. Πάμε. Λοιπόν, τώρα σας δείξω, θέλω να δω, πρωτού μπούμε σε public. Βασικά δεν χρειάζεται, σας τα έχω πει όλα. Δεν σας έχω πει. Θα σας πω και ένα πέμπτο fun fact. Μόλις δείτε και θέλω να δω κάτι, θα σας πω και ένα πέμπτο fun fact. Τώρα μπαίνουμε λίγο στο match. Ωραία, μπήκαμε. Let's go, let's go. Πάμε. Ωραία, κάτσε να βάλω ένα γκολ και εδώ, μπαμ. Είδες. Θα πάρω λίγο awaken θέλω. Έχω 319 saves. Ωραία, μπράβο. Δεν παίζω φάση θα προλωθώ. Παίζω σαν για την πλάκα ή για να ανεβάσω κανένα φίλο μου. Δεν είναι ένας φίλος μου, δεν έχει ούτε ένα lucky spin και έχει τέτοιο. Έχει eliminate style. Τώρα δεν θυμάμαι. Fire Butcher νομίζω έχει. Δεν θυμάμαι να το ρωτήσω. Πήρα εγώ και τώρα. Να ξαναπάω λίγο πίσω. Βάζουμε awaken, τηλεφωνάκι. Let's go, let's go. Και έμπερο τρίπλα να το πατήσεις μια δεύτερη φορά. Α, σουτάρει κιόλας. Άμα το πατήσεις συνεχόμενα 2 φορές. Εντάξει, οκ. Πάμε, βάλουμε ένα γκολ ακόμα. Γιατί έτσι μπορώ και θα δω γκολάρα. Άμα δεν μπει. Τι μίσκλικ πρέπει να κάνω. Τώρα ποιο είναι το τέρμα. Μπρο, τώρα ποιο είναι το τέρμα. Αυτό λογικά. Ναι, έκανα μίσκλικ. Σύντος δεν μπαίνει το κέντρο, αλλά... Τώρα ποιο είναι το τέρμα το δικό μου, ρε μπρο. Πάμε, πάμε. Όχι, ψακάρι. No. Στο λογικά είναι το δικό μου. Κάτσε την γενικά. Όχι, εκείνο εκεί είναι το αντιπάνω, λογικά. Μιου. Ναι. Ωραία. Και κύριοι, ωραία. Πάμε να σας πω και το τελευταίο πράγμα και να κλείσει αυτό το βίντεο. Εδώ βλέπετε πολλά πράγματα. Σας είπα για τα Leagues, σας είπα και για τα πράγματα. Τώρα, στο rank δεν θα ασχοληθούμε εμείς, γιατί είναι ένα πολύ ανώτερο επίπεδο και θα σας μαθαίνω κάποια 5 βασικά
πράγματα για να μάθετε να μπορείτε να παίξετε block σαν καλοί παίκτες. Τώρα, εσύ άμα έχεις 5 δισεκατομμύρια ping, δεν σε φταίω εγώ. Καλό είναι, προσωπικά για μένα, να κάνεις νέλ τους παίκτες. Εγώ έχω κάνει έναν μόνο και αυτός είναι ο Σίδου. Τώρα δεν τον έχω τύχει για να μπορείτε να το δείτε, αλλά τον έχω κάνει νέλ. Στα rank θα ασχοληθούμε σε κάποιο short ή σε κάποιο επόμενο βίντεο. Θα δω. Και να μπαίνετε στα upgrades λέω, στα update. Βλέπεις εδώ που λέει next update sign up. Πας εδώ πάνω, πατάς στο sign up. Δεν με αφήνει γιατί εγώ το έχω κάνει. Και σου λέει πότε θα είναι το επόμενο. Και όταν θα μπεις, σίγουρα να μπαίνεις πάντα στα update ό,τι ώρα και να είναι. Άμα μπορείς, φυσικά δεν σου λέω μπες. Άμα μπορείς. Γιατί μπορεί κάποια στιγμή να βγάλει κανένα style eliminate ή flow eliminate. Εγώ δεν έχω τίποτα, ούτε styles eliminate, αλλά flow. Αυτό ήταν το βίντεο. Σας έβαλα 5 βασικά πράγματα για να γίνετε καλύτεροι στο Blue. Αν σας άρεσε, πατήστε like. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Ciao, bye.